Για σήμερα θα σας δείξω και θα σας ανακοινώσω κάτι. Αντί να το ανακοινώσω εκεί που ξέρετε, στο YouTube, θα το ανακοινώσω βασικά και στο YouTube τώρα το ανακοινώνω, αλλά αντί να το πω σε βίντεο, βασικά, αντί να το πω στο chat που μιλάμε, ξέρετε, όχι στο chat, δεν είναι, όχι σε Viber και τέτοια, σε αυτό το που πηγαίνετε και διαβάζετε πράγματα. Ό,τι ανακοινώνω, εκεί που έγραφα πόσα βίντεο θα κάνω, ναι, τέτοιο. Θα σας δείξω κάποιες ζωγραφιές και θα σας ανακοινώσω κάτι. Πρώτη ζωγραφιά. Μάτι άνιμε. Πολύ ωραία. Δεν λέω πολλά για τις ζωγραφίες γενικότερα. Δεύτερη ζωγραφιά. Αυτή εδώ πέρα, ένας δεινόσαυρος είναι, το ξέρω, full περίεργο. Θα μου πεις τώρα αυτή δεν είναι ωραία ζωγραφιά, το ξέρω, το κάνω όπως μπορώ. Πάμε τώρα. Η παρά του σπόγκου, ξέρετε τι σπόγκου εννοώ, του square pens του σπόγκου. Ορίστε, επόμενη ζωγραφιά. Ο It's Me Mario, χάλια ζωγραφιά, το ξέρω, δεν είναι πολύ ίσχυη η ζωγραφιά σου. Ας κάνω όπως μπορώ. Μετά το σήμα του One Piece, πώς το σκέφτηκα δεν ξέρω, απλά το σκέφτηκα και πάω. Μετά ένας δράκος που βγάζει φωτιές, με συντηρητική full screen, ορίστε. Ορίστε, εδώ Πικάτσου. Ο Πικάτσου, πολύ ωραία ζωγραφιά. Επόμενος, νομίζω αυτός είναι ο Bart Simpson. Επόμενη ζωγραφιά. Ένα φουτεράκι Nike, τίποτα δηλαδή. Επόμενη, ένα φλεγόμενο emoji, δεν ξέρω βασικά αν είναι emoji, ένα φλεγόμενο πρόσωπο. Επόμενη, μία Lamborghini, πολύ ωραία, το ξέρω, ωραία είναι η Lamborghini. Επόμενη ζωγραφιά είναι το Champions League. Επόμενη, Μπαρτσελώνα. Επόμενη, ένας αετός. Επόμενη, νομίζω αυτός είναι ο Γκόκου. Νομίζω αυτός ο Γκόκου δεν είναι. Ο Γκόκου είναι, νομίζω. Επόμενη ζωγραφιά, πολύ ωραία επίσης. Ο Stitch. Πάμε. Επόμενη, ο Batman σε περίεργη αίσθηση. Και επόμενη,